I'm Konstantinos and I'm here with Penny, Anna and Tassos, and today we will be playing lap dance. We will be speaking Greek, but I will explain some stuff in English so you can better follow up. Οπότε, ξεκινάμε. Everybody has the deck of cards and we are ready to begin. So let's see what the first customer needs. Ο πρώτος πελάτης θέλει στο τέλος του γύρου να δούμε ποιος έχει τα λιγότερα ζάρια και αυτός θα πάρει μια επιπλέον κάρτα από την τράπουλα. Ενώ ο αστείος του κανόνας, ο φαν κανόνας, είναι ότι όποτε ο παίκτης, ο active, ρίχνει τα ζάρια, θα πρέπει οι άλλοι να το χειροκροτήσουν. Όποιος παραβιάσει τους φαν κανόνες, χάνει favor tokens. Δεν θέλουμε να χάσουμε. Οκ. Οπότε, ξεκινάμε. Είμαστε έτοιμοι? Okay. We are ready to reveal the desired card and begin the first round. Yeah. Okay. Okay. Let's go. Male dancers. Drinks. Male dancers. Okay. Expensive drinks, leisure services. Done. Έτοιμος? Done. Λοιπόν, ωραία. Οπότε ξεκινάει η Άννα. Reveal. Ναι. Any event? Έχουμε events. Όχι. Ωραία. Αχα. 4 ζάρια. Ξεκινάς. 4 ζάρια. Ναι. Μπορώ. Δεν μπορείς πλέον. Τι. Γιατί έχεις πάρει priority. 2. It's primary or second? Όχι, ναι, δεν μπορώ τώρα, δεν μπορώ τώρα. Ελάτε. Ναι. Έλατε. Come on, come on. Δεν με ξέρεις. Μ' αγαπάνε, μ' αγαπάνε. Λοιπόν, τέλεια, τέλεια. Νομίζω θα ρίξω... Καλή σου το έλεγχο. Ταμπούρα έχω, άρα θα ρίξω αυτό. Θα ρίξω αυτό. Yes. Come on. What do you mean? Drinks. Get more drinks. Cigar. 2, 3, μου περισσεύουν, εντάξει, ωραία. 2 και 1 για να κάνω το 3. 1 και 1 για να κάνω το 1. So these are. Ναι, So you first get a card. Στα ελληνικά είπαμε να μιλάμε. Λοιπόν. Λοιπόν. Λέω αυτά. Άρα το 1 και το 3. Οπότε τι έκανες? Με τον Τα ένα 2 και χορευτή το 1, ναι. πας για το ναι, πρώτο ναι, και αυτό είναι το τρίτο. και αυτό για το τρίτο. Okay. Okay, so Anna wasn't very lucky with her dice, but she managed to fulfill 2 orders because she had plenty of symbols in her cards and also used Monica, the stage manager, to get another dancer. So we are ready to move to the second player in priority, which is Penny. Οπότε, Penny, ξεκινάς. Έχεις 4 ζάρια και 2 τα δωρεάν 6. Ναι. Αλλά πρέπει να προσέξεις γιατί δεν έχεις καθόλου σύμβολα σκοραρισμένα. Οπότε είναι ό,τι πουν τα ζάρια σου. Καλό είναι. Αλλά και εσένα Και από εκεί και πέρα είναι ό,τι μπορέσεις να πάρεις από εδώ συν τα reroll. Έλα, Penny, έλα. Για πάμε! Μια χαρά τα πήρα. Εξαιρετικά. Πολύ πράγμα. Περίμενε τώρα. Θέλω 3 χορεύτριες, σωστά. Ναι. 3. Έχεις 2. Σου λείπει μία, θα δεις τι άλλο θέλεις και ό,τι περισσέψει μπορείς να το ξαναρίξεις. Θέλεις 3 ποτά, Δεν τα έχω. τα έχεις, Να τα. 3 luxuries. Τα έχω. 2 luxuries. 2, συγγνώμη. Ωραία. Και σου περισσέψαν 2 ζάρια τα οποία Οπότε μπορείς να ελπίζεις ότι ξανανοίξεις αυτά και να αυτές. βρεις το χορευτή σου. Πάμε, κάμα, Penny. Έλα. Να το. Ωραία. Ωραία. Και τις κάνει όλες, Ναι. Οπότε εκπληρώνεις τα πάντα. 3. Okay. Είναι 5 bucks, ένα favor token και 2 κάρτες, έτσι. Okay. Okay, so Penny rolled 6 dice and she was very lucky. She had very nice symbols right from the start, and even though her cards didn't give her any scored symbols,
She managed to fulfill all orders just by rolling the ones she needed. So we are now ready to move to my turn. Θα πάρω 3 συν 2, 5 ζάρια. Okay. Και έχω και σκοραρισμένα 2 σύμβολα εδώ. Έλα, φίλε. Μπορείς. Αυτό κλειδώνει. Και θέλουμε 3 χορευτές, έχουμε 2. Θέλουμε 3 ποτά, τα έχουμε. Έχεις ένα κοτό κάτω ήδη. Και θέλουμε και ένα σιγκάρ. Ναι, οκ. Άρα, ναι, αυτό μπορεί να ξαναρολάρει. Μια χορεύτρια. Και αυτά είναι σαν εδώ. Ναι. Χρειάζομαι μια χορεύτρια, αλλά έχω και ένα ζάρι μόνο για να τη φέρω. Σωστά. Ναι. Οκ. Πάμε. Ας έτσι μόνο, πάμε. Οκ. Εντάξει, πώς να την αγοράσεις. These are locked, κλειδώθηκα. Εδώ είναι κάρτες σου. Θα πάρω κάρτα, μία από την Σάντρα και θα ξοδέψω ένα favor token για να πάρω Χορευτή. το χορευτή που μου λείπει Okay. και είναι όλα fulfilled, σωστά. Έχεις 2 luxuries. 2 cigars και χορευτής, Okay. 2 ποτά και χορευτής. Yes. Και πάνω από τις κάρτες Ωραία, μια χαρά. Αγγελία. Άρα παίρνεις 5 δολάρια 5. παρακαλώ. Να τα. Ένα favor token Ένα favor token. και 2 κάρτες. Ναι, τέλεια. Ωραία, λύση. Οκ. Και Τέλειωσε my ο turn. μέρος μου. Okay, I did pretty good. I fulfilled all orders. I had to spend a favor token, of course, but I think I'm okay. And Tassos is ready to begin. Μπορείς. Ζάλισες. Oh. Dancers. Σε θέλουν οι dancers σήμερα. Λοιπόν, όμως έχω κλειδώσει τα ποτά, έχω κλειδώσει τους dancers και ψάχνω για luxuries 2. Νομίζω ότι Σου περισσεύουν κιόλας. τελείωσα. Ναι. Ναι, γιατί θέλω ένα ποτό και ένα dancer, το έχω. Θέλω 2 ποτά και ένα dancer από εδώ. Και θέλω τον ένα dancer με τα 2 luxuries και τα έχω κάνει όλα. Actually, I'm done. Και συμφέρεις. Okay. Thank Nice. you. Μπράβο. Favor token. 2. Ναι. 2 κάρτες. Ωραία. Λοιπόν, ποιος έριξε ρίξε τα λιγότερα λιγότερα. ζάρια. Εγώ έριξα Εγώ έριξα 5. 6. Εγώ 4. Εσύ έριξες 5. 6 έριξε, 6. 6 ναι, Ναι. Οπότε παίρνεις την κάρτα εσύ. Για να παίρνετε μια κάρτα. Και όλοι μας στο τέλος, Μια κάρτα. μια κάρτα. Ό,τι πέφτει και γίνεται discard. Okay. Βάλουμε εδώ. Πάτα. Put. Okay, and we are ready to begin the second Τρία. turn. We are ready to begin the second round, and we will do the preparation first. We will read the rules of this customer. Okay, στη φάση της προετοιμασίας θα πρέπει να παίξουμε με ανοιχτές κάρτες, okay, τις κάρτες που κατεβάζουμε, και σε αυτόν τον γύρο, από τη στιγμή που θα ανοίξει αυτή η κάρτα, θα πρέπει να μιλάμε λίγο πιο σιγά. Ψιθυρίζουμε, σαν να είμαστε μυστικοί πράκτορες κι εμείς, και να προσποιούμαστε ότι μιλάμε σε μικρόφωνο. Okay, so during this round we will play with our cards open, and also we have to pretend that we are federal agents and pretend that we are speaking in an earpiece. Okay, οπότε προσέξτε, μην κάνετε λάθη. Ναι, ναι. Είμαστε έτοιμοι? Ready. Okay, Set. ναι. Go. Ναι, πάμε. Θέλει γυναίκες χορεύτριες, στείλε μου. Όλα τα ποτά παίζουν. Νομίζω ότι... Πάλι τελευταίο.
Αυτή η κάρτα στο χέρι σου, την έχασες, τέλειος ο χρόνος. Είσαι ο τέταρτος παίκτης. Okay, so we finished preparation and we're ready to begin. So the cards are already revealed, but let's see who has what. Έχω παίξει event. Έχει παίξει event ο Τάσος. Όχι. Έχει παίξει κάποιος άλλος. Όχι. Ωραία, να ξεκινάω εγώ. Βλέπω ότι το συγκεκριμένο event μου λέει ότι μπορώ να πάρω ένα cigar, εντάξει, και στην περίπτωση που θέλω μπορώ να εξοδέψω ένα flavor token για να σκοράρω 2. Δεν θα το κάνω για την ώρα γιατί νομίζω ότι θα έχω αρκετά ζάρια για να παίξω. Οπότε θα το τσιγκουνευτώ. My event. Το δικό μου event μου δίνει 2 κάρτες. Okay. Και ένα Δεν επιπλέον. σε βλέπω να είσαι πολύ μυστικός πράκτορας και μου φαίνεται ότι θέλω να χάσει ένα token τώρα. Μου δίνει 2 κάρτες. Και μου στείλανε για βοήθεια ένα ζάρι, αλλά το πλήρωσα ακριβά. Ωραία. Δεν έχουμε. Go. Okay, I'm ready to begin my round now. Τι θα γίνει? Σου περσεύουνε. Okay, παίρνω 4. 6. Αυτό δεν βγήκανε. Δεν μίλησα. Τώρα μίλησα. Wow! 2 χαμένα ζάρια. Αντίο. Και πόσα ποτά θέλει αυτή. Τα πίνει. Όπως συνάδελφος τα πίνει. Έχω ένα σιγκάρ από εδώ. Τώρα έπρεπε να είχα πάρει. Έπρεπε να είχε βγει στο γαμπρό αυτό η Έχει παραγγελία. μια παραγγελία έτσι. Αυτή είναι εδώ. Και... θα κρατήσω αυτή τη χορεύτρια. Ελπίζοντας σε κάτι καλύτερο, το οποίο θα κοστίσει μάλλον έτσι. Και θα ρίξω ξανά μία. Κρατάω όλα τα υπόλοιπα. Again. Come on! Αυτό ήταν ένα ποτό. Έκανα ρόλ κατά λάθος. Εδώ ήμασταν. Λοιπόν, ήρθε το πάλι η χορεύτρια. Τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Να στείλει ελικόπτερα. Στείλε ποτά του λείπουνε. Και θα πάω για το πρώτο. Μόνο. Το άλλο το έχω κάνει. Οπότε θα δώσω στον Νικολά ένα favor και θα σκοράρω αυτό μαζί με αυτό. Εντάξει. Και επίσης θα δώσω 2 πουρα και 2 χορεύτριες. Για το τρίτο. Για να κάνω το τρίτο. Ωραία. Συν ότι είναι και μια καπσούλα που πρέπει να πάρω από τα αστεράκια μου. Και είμαι κομπλέ. Οπότε έχω ένα flavor token. Δύο, αν τα δεις όλα μαζί. 2 flavor tokens. Και έχω ένα get back. Θα πάρω πίσω το Navy Gel. Εντάξει. Και θα πάρω την έξτρα κάρτα. Κομπλέ. Ωραία, τέλειος. Παίρνει το. Καλή επιτυχία. Όχι παράσιτα στον ασήματο. Θα πάρεις 6 ζάρια. 2. Πότε μου στάσω. Άρα αυτά δεν είναι Μαζάρια. Είναι ουρσούζικα. Είναι ουρσούζικα αυτή. Πρόσεχε. Τους εξέλιξε αυτούς τους κανόνες. Είχε 3 του πέτσελου. Πετάω. Πέτα. Πέταξες. Πώς τα έκανες. Έχεις 2 ποτά εδώ. Και ένα ακόμα εδώ. 2 συγγνώμη ακόμα. Έχεις 4 ποτά ήδη. Θα μπορούσαν να είναι αυτά εδώ τα 4 ποτά. Οπότε έχεις ένα φλούρο εδώ. Ήταν πιο χαμηλό φορά αυτή. Μπορείς να εξοδέψεις ένα φεγγό, ίσως και να πάρεις χορευτή ή αν θες να πας για τα πιο κάτω που είναι λίγο πιο...
θέμα. Σίγουρα μπορείς και αυτό. Θα σου δώσει όμως έτσι αλλιώς φεύγω το token, το οποίο όμως δεν μπορείς να πάρεις τώρα, έτσι. Δεν μπορεί να το πάρει, όχι. Δεν μπορεί να το πάρει, Γιατί έχεις ήδη 3. Αν είχε 3 από πριν. Ναι, και είναι τώρα. I hope you understand some of the things that are going on because I'm not sure I'll be able to explain everything later. Κάτι πήγα να κάνω. Πέτα. Αυτό το δώσω εκεί. Δώσ' το. Αυτός δεν το κάνει. Reroll. Eagle left the nest. Ένα, για πες μόνο γρήγορα. Reroll. Τι θες να κάνεις reroll? Ένα, πάμε. Reroll. Όχι, κάντε. Ένα, θα πρέπει να ξοδέψεις και λεφτά. Εντάξει. Εντάξει, ρίχνεις 2 ζάρια. Οκ, go. Οκ. Σοκαριστικό. Κάτι... Σοκαριστικό. Κάτι... Τις βάζει τις πιθανότητες. Τις θέλεις. Ίσως συχνά τα πέσουμε Ωραία, τι κάνεις. Οκ, χρειάζεσαι οπωσδήποτε κάποιο χορευτή. Αν δεν θες να κάνεις μόνο αυτό, αν εξοδέψεις το τελευταίο σου φεύγω και για να πάρεις χορευτή. Να δεις αυτά για το τελευταίο, αν βάλεις χορευτή εδώ. Πες ότι το ξόδεψες και όλες. Ναι, Αξίζει. αξίζει το κόμμα. Και σκοράκι το δεύτερο. Και το δεύτερο order που επίσης δεν έχω χορευτή. Έχει σίγουρα τα σύμβολα. Πούντα. Έχει πάρα πολλά ποτά. Έχει άπειρα ποτά. Εσύ αν ξοδέψεις το φύλλο για να πάρεις ένα χορευτή, κάνεις fulfill Τη τελευταία και τη δεύτερη και την τελευταία. τέταρτη. Οκ. Το οποίο είναι πολύ καλό. Θα σου δώσει πολλά πράγματα. Εντάξει. 5 χρήματα. Άντε. 2 κάρτες. Sorry, 3 κάρτες. Σωστά. Και μία. Και θα πάρεις και μία πίσω από αυτές που έχεις κατεβάσει. Και... τέλος. Αυτή είναι καλή. Θα μας μείνει και για τους επόμενους γύρους τώρα. Κουσούρι. Είναι και αυτό. Μόνο τελευταία. Να παίξω εγώ ένα. Αυτά τα δύο. Άρα 7. Τα 6 ζάρια. 3 κάρτες και μία από κάρτα πίσω. Πήρα. Οκ. 5 χρήματα για αυτά. Και δύο. Κόψε κάτι. Οκ. Έχουμε 6 ζάρια. Πόσο είναι, 6 ζάρια. Άνοιξα 6 ζάρια. Αχα, τα δύο αυτά τα πάμε. Θα τα βάλουμε και αυτά στο παιχνίδι. Έχουμε 2 χορεύτες. Οκ. 2 χορεύτες. 2 χορεύτες και 2 πουρα να κάνω το τρίτο. Λοιπόν, μου δίνει ένα πουρο και 2 ποτά. Ένα πουρο και 2 ποτά. Να πάρω ένα ποτό, κάνω και το δεύτερο. Όχι με το ζάρι, ναι. Αυτό, ναι. Θα κάνω και τώρα κάνω το δεύτερο, το τρίτο. Αυτό. Και την κάρτα μου ξεχάσετε. An extra card. Μια εξαράδα. Just cheating. Ναι. I'm the bank. I want to see the earpiece. Εσύ τώρα τελευταίος και κατεβημένος. I will roll. Θα ρίξω 5 ζάρια. Πάρε. Έχω Τα έχω γορζουζέψει. 1, 2. Μόνο σου μάτι είχε το στέλνει. Τι, τα άλλαξες? Σαν
ποτάκι. Οκ. Ένα φρυγμάτο και ένα ποτή. Καλό κουτάρι. Και τώρα. Θεέ μου. Ένα reroll. Ένα reroll. Πρέπει να μας ευνοήσει λίγο. Θες και πού να κάνεις το 3. Δεν μπορεί να είναι το 3. Okay, I will get a card from Jerry. Θα κάνω την πρώτη και την τρίτη. Θα πάρω πίσω μία κάρτα από αυτό. Θα προτιμήσω την δεύτερη. Και θα πάρω μία έξτρα κάρτα από αυτό. Να φέρνω tokens. Τι είναι πάλι, για δολάρια. Σκόπος και να κάνεις το πρώτο και το τρίτο. Γεια σας. Μόλις τελειώσαμε το δεύτερο γύρο με το μυστικό πράκτορα και μας αναγκάζει να μιλάμε όλοι σιγά. Και είναι εύκολο νομίζετε. Για προσπαθήστε. Okay, we are ready to begin the third turn. Let's read the rules of the customer. Okay, the main rule says that we will reveal a second desire card, okay? And we can serve both, okay? We can use both cards for the orders and for the desires. And we can place in front of us up to 6 cards this turn, okay? Okay. The fun rule says that when it's your turn, when you roll your dice and play your turn, you need to speak as if you were drunk. Because this is the groom and his friends brought him to the club, so we need to feel like we're the groom for a short while. Okay, so let's begin. Ξεκινάμε. Είστε έτοιμοι? Κλεψίδρα. Πάμε. Α, σχεδόν όλα τα σύμβολα. Γυναίκες και ακριβά ποτά δεν... Ναι, ναι. Σύμβολα 6 κάρτες. Γυναίκες και ακριβά ποτά δεν είναι, έτσι. Αχα! Έμεινα βέβαια μόνο με 4 κάρτες. Πάλι. Τελειώνει ο χρόνος, παιδιά, πρέπει να βιαστείτε. Τελειώνει. Τελείωσε. Τέλος, τέταρτος. Οκ, οπότε... Είμαστε έτοιμοι? Ανοίγουν οι κάρτες. Events. Events, έχουν παιχτεί? Εγώ. Okay, we begin with the event cards. Anna will go first because she's the second in priority, and Tassos will then play 4 event cards. Okay, Anna. Έχω ένα. Ναι, θα το κάνω. Ωραία. Bartender. Θα δώσει για να πάρεις δεύτερο, να έχεις κοραρισμένο Ναι, δεύτερο ναι. ποτό. Ωραία, εντάξει.
Bartender, Οκ. Ωραία. Ομοίως, keep the bartender. Όχι πάει ο bartender, φύγανε τα slots, έμεινε ένα. Και τώρα παίζω εγώ. Παίζεις τις υπόλοιπες κάρτες. Ωραία. Favor token και ένα extra ζάρι. Ωραία. Keep the met Nice. για δεύτερο. Discard up to 3 cards. Draw 3 cards. Ωραία. Ωραία. Και είμαι έτοιμος. Όλα έτοιμα. Ναι. Όλα έτοιμα. Λοιπόν, θα είμαστε πολύ αυστηροί αυτό το γύρο με το ποιος παραβιάζει το fan rule. Α, γιατί. Πρέπει. Οκ, οπότε ξεκινάω το γύρο μου. Λοιπόν, έχω 20 ζάρια, όχι, έχω 6 ζάρια. Δηλαδή 12. Και 2 ακόμα δώρο. Αλλά δεν έχει 8 ζάρια. Το όριο είναι 8 ζάρια. Καθόλου άσχημα. Πολύ άσχημα τώρα. Φταίει λίγο που έχω μεθύσει τώρα και είμαι ζαλισμένος. Οκ. Θέλω 4 χορεύτριες και έχω 1000. Οπότε θα κρατήσω αυτά. Υπάρχει και μία εδώ, άρα θα κρατήσω αυτά. Όπου έχω ζαλιστεί, παιδιά, από το ποτό. Μπορώ να... Θέλω ποτά. Κι άλλα δεν θέλω. Εδώ. Υπάρχει σιγκάρ εδώ. Και... Ωραία, αυτά μπορούν να γίνουν κατευθείαν τα 3 ποτά. Και... Θα ξαναρίξω αυτά. Οκ, θα κρατήσω αυτό. Και αυτά ήταν dancer. Θα τα ξαναρίξω τέλος πάντων. Έχω ζαλιστεί από τους χορευτές. Τι ήρθε. Μια κάρτα από εδώ. Και... κάνω fulfill αυτό. Κάνω fulfill αυτό. Και με ένα σιγάρο ακόμη. Κάνω fulfill και αυτό. Άρα έκανα τα 3 αυτά εδώ. Και θέλω 5 χρήματα. Είσαι σίγουρος? Τα βλέπεις καλά? Αυτό και αυτό. 5. Θέλω 5 χρήματα. Ας το βρω εγώ, το βλέπω πρόβλημα. 2 favor tokens, αλλά δυστυχώς έχω χώρο μόνο για ένα. Όχι, Συγγνώμη. Και μια κάρτα ακόμα. Τέλος γύρου. Τέλος. Άλλα? Οκ. Αυτό ήταν δύσκολο. Ξεκινάς. Δεν πήγαμε άσχημα. Ναι, 3 ποτά. Λοιπόν. Για να βλέπουμε να σε στουπεί τώρα. Όσοι σου πήρε. Η Άννα έχει μαζέψει κανονικά 3 και 4, 7 ζάρια και 2, 9. Όμως το όριο είναι 8 ζάρια. Ξέρω ότι δεν το σηκώνω το ποτό. Φαίνεται. Μου φαίνονται τα σάρια. Σήκωνε τα ζάρια. Έτσι να κοιμάσω μέσα από το σπίτι. Για μεθυσμένη καλά τα πήγα. Okay, maybe we need to play this character last and be actually drunk. That won't be difficult. 3 ποτά.
Τρία. Βοηθήστε ρε παιδιά. Τρία από όπου κάνει όντως αίσθημα. Τρία. Τρία ποτά. Έχεις και αυτά. Όσα ποτά θέλεις. Όσα ποτά θέλεις. Δεν πει δύο η κάρτα. Υπάρχουν δύο desire cards. Έχω τρία ποτά. Να κάνω αυτό. Αυτό εντάξει. Ωραία, αυτό είναι έτοιμο. Λεφτά είναι. Τρία ποτά. Κάτι παραπάνω. 1000 φορές. Δύο. Κάτι μου λέει. Τρία. Βοηθήστε παιδιά. Δύο. Α, δεν θα κάνεις ρόλος. Θα κάνει, δεν μπορεί να μην κάνει. Δεν κρατάς μερικά και να πας για τα πολλά. Πιο πολλά. Αφού δεν έχω, δεν φτάνει. Κάτι μου λείπει. Χορευτές. Εξαρτάται, πρέπει να κάνεις focus σε κάποιο order μάλλον και να προσπαθήσεις να πιάσεις αυτό. Έχεις τη δυνατότητα γι' αυτό εδώ μάλλον. Ναι. Χορευτή το μέση. Έτσι. Drinks. Εδώ δεν είναι, σου λείπει ένα. Σου λείπει ένα drink βασικά. Και έχεις και Πόσο τα μου δύο. λείπει ένα, αφού- Τα έχεις ξοδέψει. Τρία. Δεν θέλεις να κάνεις εκείνο. Ναι. Άρα δεν κάνω ρόλο να πάρω. Άννα, Ω. σου πέρασε Ναι, το... όχι, δεν μου πέρασε. Όχι, ναι. Και μπορεί να κάνεις και με αυτά τα δύο το πάνω. Πώς να κάνεις υπολογισμό. Τρία μπουκάλια ουίσκι. Δεν θυμάμαι τι είπες. Πέντε. Δεν είπα. Είπαμε να κάνω αυτό. Λέω. Αυτό μπορεί να σε βοηθήσει και το πρώτο. Αλλά πάρε μια γρήγορη Μην απόφαση. ξεφεύγουμε. Είπαμε το δεύτερο και αυτό. Δεν μπορώ να υπολογίζω πάλι. Λοιπόν. Εν τω μεταξύ το να κάνεις το μεθυσμένο, σε κάνει όντως να παίζεις πιο δύσκολα. Τι, μα το νόημα των φαν κανόνων είναι ακριβώς να δυσκολεύσουμε σε επίπεδο φαν, δηλαδή το Ωραία, να κάνω στα τρία ποτά, παίξιμο. να πάρω λεφτά και να κάνω και πρέπει να Θα πάρεις $6, δεν είναι άσχημα. Δεν είπα καθόλου να παίξει και αυτό, θα παίξει και αυτό, θα παίξει και αυτό. 7 θα πάρει, ναι. Σίγουρα. Ναι, ναι. Πρέπει να πληρώσω κάτι. Κάτι θα δώσει κι εσύ. Στο πρώτο τα ποτά. Εντάξει. Τελειώσω. Όχι. Α, θα πρέπει να πάρω favor token. Ναι, παίρνει το favorite token σου. 3 drinks. Μας κάνουν $3. Περίμενα να τα κάνουμε όλα μαζί. Dancer και εδώ μας κάνει 4 και το τελευταίο, το οποίο θέλει. Α, θέλουμε και Dancer, τα 2 drinks που έβαλες και 2 λάξεις. Άρα παίρνεις 7. Όχι. 7. Παίρνεις ένα favor token και παίρνεις και μία κάρτα. Μου δώσεις 4. Μία κάρτα, όχι. Σωστά σου Μια κάρτα και διαλέγεις και μια κάρτα από. Δεν βλέπεις καλά εσύ. Διαλέγεις και μια κάρτα που θα πάρεις πίσω εκτός από το event. Αυτή στιγμή. Είναι μπροστά μου. Και διαλέγεις και μια κάρτα που θα πάρεις πίσω. Μία κάρτα. Μμμ. Μία κάρτα. Θέλω να με δεις. Οκ. Τέλος. Ναι. Τέλος. Άννα, μπορείς να ξεμεθύσεις τώρα. Συστάθηκες τα Με λίγα. θύσαν υπόλοιποι. Από τις αναθυμιάσεις. Όχι, τώρα θα γελάσουμε. Λοιπόν, Δύσκολο το μαθήσει. Μου έβαλες την κάρτα μου. Ε, Την έβαλες εδώ. για να δούμε. Έχεις 8 ζάρια. Οκ. Ωραίος ο γαμπρός. Φέρνει τους φίλους του και βοηθάει. Μόνο τι γίνεται. Πρέπει να ξεκινήσω από τώρα. Έχεις, ναι, σκοράρει 2 χορευτές εδώ και 2 πουρα. Μια χαρά Σίγουρα είσαι. ό,τι φέρεις. Πάμε. Τι έκανα παρέ. Κάτσε. Μαγεία. Δεν καταλαβαίνω. Δεν καταλαβαίνω. Κάτσε, μήπως να πιω λίγο καφέ, λίγο να συνέλθω. Ποιες δύο, δίπλα είναι. Έχεις δίκιο. Πού είναι? Πες μου πικρό καφέ. Λοιπόν... 10. Κάτσε, γιατί δεν είμαι καλά. Δεν βλέπεις καλά, βάλτε τα γυαλιά σου να το δεις καλύτερα. Μισό λεπτό, είσαι ένα δίκιο με ένα αυτό το φως. Τώρα, λίγο καλύτερα. Ναι. Κάντε καλή, βοηθήστε λίγο. Δεν το έχω, δεν καταλαβαίνω.
Δεν μπορώ να κάνω κάτι. Η μέγιστη αλήθεια βάζει τους άλλους που έχεις τον γύρο. Δεν είσαι βενζιόλος. Κοίταξε, αυτά μοιάζουν καλά. Δεν ξέρω πόσο φαίνονται. Είναι καμιά 20 ποτά βλέπω εδώ Μέσα. Εγώ τι πρέπει να κάνω δεν έχω καταλάβει. Να μετρήσεις Πρέπει δύσκολα να- για την κατάστασή σου. Λοιπόν, Μπορείς να κάνεις οποιαδήποτε από τα 6 orders. κάνουμε 5 χορεύτριες. Τις έχω εγώ ρε γαμώ. Όχι. Χορεύτριες. Έχεις 3. Έχω 1, 2, 3. Μήπως θέλεις να ξαναρίξεις. Να ρίξω. Όχι εκείνα. Ρίχνω. Ρίξε. Άντε. Και ο Θεός μαζί σου. Πότα. Καλό. Λοιπόν, πάρα πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Κοίτα να δεις τώρα τι γίνεται. Τελείωσες καταρχήν με το να ρίχνεις. Κάτσε μήπως να πιω κανένα από αυτά που τα σαν πολλά μου φαίνεται. Επιμένει. Λέω, Λοιπόν, τα θα κλείσει. κάνω... Πού είναι οι κάρτες σου? Ποιος είναι η κάρτα σου? Εκεί. Αυτές. Α, ναι. Πάρε. Ευχαριστώ. Πάρε και φεύγω το λέει. Δώστε και αυτό. Γιατί έφερες 4 αστεράκια. Κάτσε, μην μιλάς τώρα τέτοια. Μην δεν τα καταλάβω αυτά. Άσε τα στεράκια τώρα. Λοιπόν, Μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα. λοιπόν, θα κάνω. Τα 3 ποτά γίνανε. Πού τα? Κάπου. Ας 3. πούμε Σου μένει ότι- ένα ακόμα. Μου μένει ένα. Μετά... Μπορείς να κάνεις και αυτό. Μην μπέρεψες τώρα. Γιατί το έχει. Αυτό το έχεις έτοιμο, ήδη κάτω. Έγινε. Έχω δύο πουρα και 2 χορεύτριες. Ναι. Δεν τις λες χορεύτρες, αλλά εν πάση περιπτώσει ναι. Αυτές. Ναι. Το έχω. Τα 3 πάνω τα έχω Σου περισσεύει και ένα ποτό. και ένα ποτό. Πιες το κάτι. Έχω κι άλλα 2. Τώρα έχω μπερδευτεί, ζαλίζομαι. Αυτά τα 2 μπορούν να σου δώσουν αυτό. Αυτό, μου το δώσανε. Εντάξει, σου το δώσανε. Εκτός αν θες μπορείς να πας εδώ κάτω δίνοντας και... Μην με μπερδεύεις. Να ξοδέψω να κάνω κανένα αστέρι λίγο, γιατί δεν είναι... Παίξω κανένα αστέρι, δεν το χρειαζόμαστε. Νομίζω ότι... Είμαι καλά. Το αστέρι θα σου δώσει ωραίο δωράκι έτσι κι αλλιώς. Ναι. Α, τι μου λες. Οπότε Κι όμως. πρέπει να πεις πρώτα σταματάω έτσι. Αν τελείωσε να ρίχνει ζάρια. Ωραία. Νομίζω ότι τελείωσα. Τις έχω δώσει, τις έχω δώσει κάτι. Τα Για πήρα. τα στάρ. Ναι, ναι. Α, οκ. Άρα λοιπόν, αυτήν Και τι αυτήν. είναι αυτή. Και την αυτή. 5, 7. Wow. Wow. Και συν 2, συν 3 μου τους έδωσες κάρτες. Ναι, και παίρνεις Και επίσης παίρνω και μία. 2 και μία 3 κάρτες Τι μετράς. και πάρε και μία κάρτα από κάτω. Καλά, θα είναι. No more, Τέλος. no more drinks. Τέλεια. Τέλος. Τελείωσε. Ωραία. Τέλος. Ωραία. Εγώ θέλω 5 ζάρια. Μπράβο σας που βγάλετε 8 ζάρια. Με θέση. Θέλεις 5. Αφού έβαλε όλες τις... Οκ, 2, 4, 5. Οκ. Το υπολόγισες το έξτρα. Ναι, ναι. Έχω 2, 3 και 2 από... Ναι, και 5. Αλλά... Αλλά δεν είναι μεθυσμένο. Είμαι. Τώρα που τα βλέπω. Όχι. Ακόμα ένα ποτηράκι. Φτάνει. Καλύτερα. Τα βλέπω Μα ιδέα σου. διπλά. Ιδέα σου. Έλα και εσύ μπορείς. Έλα. Τι θέλουμε. Φέρε κάτι. Όταν ζητάς κάτι, παίρνεις αστέρι. Στέρισε. Πάμε να δούμε τι κάνουμε. Λοιπόν, έχετε προηγηθεί όλοι σε λεφτά, να σας πω. Έχουμε καλά είμαι.
Έχω πληρώσει για διπλά. Τα βλέπω και διπλά, οπότε μετράνε διπλά. Είναι το τελευταίο. Έχω ανάγκη από αυτό. Να το. Ναι. Και έχω ανάγκη. Κοιμηθείς. Έχω κάνει και... Κάνα favorite token, παιδιά. Εντάξει. Έχω. Θα πάρω. Κάνω και αυτό. Άρα... Έκανα όλοι. Και... Θα παίξω κάρτα Jerry για να πάρω ένα luxury, γιατί δεν χρειάζεται να ξοδέψω, και θα καλέσω και ένα χορευτή και κάνω και αυτό. Όχι. Άρα 4 orders. Μέτρατα. 4 orders, αυτά είναι. Ναι. Μάλιστα. 7 χρήματα. Με κλέβεις. Γιατί σε κλέβω. 7 χρήματα, 2 favor tokens, 3 κάρτες και 2 get back. Πολλά πράγματα του είπες, βοήθησέ του. 3 κάρτες. Τι get back. Έχεις. Έχω. Τελώς. Τελείωσε. Οκ. Μια κάρτα. Προς του γύρου. Βοήθησε πολύ ο γαμπρός. Τις κάρτα αυτά. Okay, we finished the third round. I think everyone is sober now and we can move to the fourth round. We've just finished the third round with the groom. I think I did well, although it was a bit hard trying to pretend I'm drunk and at the same time trying to fulfill orders, but I think I did well. But it was the hardest card so far. Let's see what's next. Okay, we are ready to begin the fourth round, and let's see the rules here. We have the celebrity, and during this round, stuff will cost an additional favor token. Okay, so if, for example, you want to use Nicola to get a drink, you will need to put here 2 favor tokens instead of 1. And the fun rule is that each one of us will have to talk in a voice that belongs to the opposite sex. So the girls need to talk like guys and we need to become girls for a round. We need to talk like girls. Yes, that's what I meant. Okay, so let's begin. Καρτούλες στα χέρια, σοκολάτες. Σοκολάτες έτοιμες. Μισό λεπτό. Ναι. Έτοιμοι όλοι? Ναι. Πάμε. Γυναίκες, φθηνά ποτά. Έτοιμος. Τι σου συνέβη και να βγεις πρώτος? Εντάξει. Και οπότε ξεκινάει ο Τάσος. Reveal the cards, please. Ξεκινάμε, είμαι πρώτος. Λοιπόν, χορευτές. Λοιπόν, λέω να κάνεις discard τον Navy Girl
Καταραμένε. Πλήρωσε favor token να το κρατήσεις. Καταραμένε. 2 favor token γιατί είναι ο κανόνας. Όχι. Δεν σκοτώνατε. Όχι. 2 favor token. Μάλιστα, κλείνουν διπλάσια slots. Άννα. Μάλλον δεν θα την κάνω την κάρτα μου. Event. Ναι. Μπορώ να προσθέσω κι άλλες κάρτες στο stack μου, κάνοντας ignore το card limit. Το θέμα είναι ότι δεν με συμφέρει αυτή τη στιγμή να βάλω κάτι άλλο, παρόλο που θα πάρω ένα ακόμα ζαράκι γλυκούλικο. Cutie. Event. Όχι. Ωραία. Συνεχίζεις με... Βέβαια, event. Άννα. Θα το διώξουμε. Το μετρήσει σου πριν δεν σου πήγαινε καθόλου. Και δεν έχεις θέσεις. Οκ. Όσο έχω το κεφάλι αυτό μετά. Later. Alligator. Πάμε στο hip-hop τα dice. Οκ. Λοιπόν, 4 ζάρια και 2 που μου χρωστάτε 6. Ξεκίνα! Πάμε! Όλες μαζί! Κλείδωσε το αναθεματισμένο. Θέλουμε και ένα ποτάκι. Έχουμε ποτάκι. Θέλουμε 4 ποτάκια. Θα το κρατήσουμε και αυτό. Θέλουμε χορευτές, χορεύτριες, οκ. Αχ, Θεέ μου, σκληρή ζωή. Πάμε. Μην μπερδευτούμε. Δώσε κάτι, Θεέ μου. Τότε σου. Ποτάκια. Ποτάκια, αναθεματισμένα ποτάκια. Ήρθαν. Με τις χορεύτριες έχουμε τελειώσει. Δεν θέλω άλλες χορεύτριες. Be gone. Πάμε, θέλουμε πουράκια. Αχ, πουράκια! Είναι χορεύτριες. Ξινές. Λοιπόν, παρόλα αυτά μόνο φωνή κάνουμε. Λοιπόν, να βγει τρόπο. Οκ. Η τελευταία κάρτα είναι πολύ καλή και η πρώτη τελευταία είναι πολύ καλή. Οπότε θέλουμε. Έχουμε και παραγγελίες, ναι. Μία χορεύτρια, ξουπ. Και ένα drink, οκ. Και 2 luxuries για να πάρουμε αυτό. Και θέλουμε. Οκ, καλό μου φαίνεται. Ναι. Θα πω πουρο και ποτό. Από εδώ. Δεν μας κάνει. Οκ. Θα δώσουμε... Άντε τα Σιάννα. Θα δώσουμε στον Αλφόσο ένα λιρόλ. Και ήρθανε... Οπότε... Τι κάναμε. Είπαμε λοιπόν, πάμε πάλι. Έχουμε κάνει το δεύτερο. Κάνουμε drinks και χορεύτες στο τελευταίο. Και κάνουμε drink και τα κάνουμε όλα. Και συμφέρουμε. Ευχαριστώ. 5. Μην ασχολείστε μαζί μου. Το bachelor είναι δικό μου. Άσε, θα πάρω τη χορεύτρια. Όσο και να φανεί χρήσιμο. Και θα πάρω και 2 κάρτες. Είναι γιατί δεν σε κάνει κάρτες. Ναι, γιατί είναι. Λοιπόν. Εσύ. Εγώ θα ρίξω 5 ζάρια. Πάμε. Όλες μαζί. Οκ.
Τρίο. Ή έχεις το ένα ή ρισκάρεις για τα πολλά. Το ένα το έχω. Το ένα που έχεις είναι το 2. Για το order 2. Αυτό έχεις το order 1. Έχεις λεφτά, ρίσκα. Τέλος πάντων. Τι παίρνει. Με 2 χορευτές τα γνωστά. Παίρνεις φόρα. Όχι. Έχεις 2 ποτά. Το πρώτο και το τρίτο το έχει βγάλει σίγουρα. Το θέμα είναι να θα βγάλει το άλλο. Παρ' όλα αυτά, Το έχει βγάλει θες 2 favor, το πρώτο και το δεύτερο έχει βγάλει. Που είναι τα πολύ περισσότερα. Οκ, εντάξει. Σωστό. Θα πατήσω εδώ. Εντάξει, μην θες και τα δικά σου. Θα μπορούσες να πας για το τρίτο, βάζοντας στον Νικολά για να πας και τσεκ. Είναι ακριβώς ο Νικολά, δεν ξέρω να αξίζει, αλλά θα πάρει ένα πίσω βέβαια. Θα πάρει ένα πίσω και θα πάρει και... θα πάρει και έξτρα κάρτες. Πάρει ένα πίσω, τέλος πάντων. Δεν μου αρέσει να παίρνω από πίσω. Θα κάνω το 1 και το 3. Το άφηγα. Το 1 και το 3, εντάξει. Το πάρε το 1 και το 3. Το 1 και το 2. Ναι. Τι δηλώσεις. Οκ. Πάρε και μια κάρτα πίσω. Και ένα favor token. Κάτι. Εντάξει. Μπορεί σήμερα να είναι Κυριακή, αλλά εγώ είμαι Τρίτη. Ξεκινάω. Λοιπόν. Τέσσερα και 2 ακόμη δωράκι. 6.000 δούμε, τι θα δούμε. Θα δούμε ένα reroll. Άστραψε. Λοιπόν. Χάλιο μαύρο. Λοιπόν, αυτά τα δύο είναι για το πρώτο order σίγουρα. Δύσκολα τα πράγματα και τραβάω κάρτα, Λοιπόν, τόσο να κάνουμε κόλπο. Λοιπόν, δεν είναι το πρώτο order αυτό. Αυτό είναι κομμάτι του δεύτερου order. Βασικά είναι όλο το δεύτερο order αυτό. True. Και παίρνω μια καρτούλα. Και παίρνεις Και και... φιλικό χτύπημα στην πλάτη, αυτά. 3. Αυτό θα κάνω. 3. Ναι, 3, φέρε. Κάρτα. Ναι, κάρτα. Και get back. Ναι. Έλα εδώ, baby girl. Είμαστε φιλενάδες τώρα. Λοιπόν, εδώ. Ας πάρω εγώ τα στεράκια από εκεί, μπορεί να μην τα χρειαστείς. Πάμε. Έχεις βγει μια χρυσομιλία. Σε ακούω που σου φεύγει. Γαργάρα. Θα χάσεις ένα token. Όχι. 4 και 2. Ορίστε. Λοιπόν. Ρίχνω. Με φόρα. Και εσύ. Κάψε ένα αστέρι. Κάνει μια ευχή. Άστρο. Όχι, αυτό ήταν έκδοτη θέμα. Άστρο πότε είναι. Πρέπει να συγκεντρωθώ. Έχεις πολύ πράγμα, εντάξει. Το έχεις. Περίμενε. Κάτσε γιατί δεν μπορώ. Θα σου παίξεις τόσα πολλά που ίσως να μετρήσεις απλά τα σύνορα. Σε βλέπω ψηλοέτοιμη. Λοιπόν, 4 ποτάκια. 2, έχω. 4. Κάτσε να σκεφτώ. Λείπουν luxuries. Να δει, περίμενε. Έχει ένα πουρο. Σίγουρα ένα τέτοιο μπορεί να το κάψει και να το ξαναρίξει. Έχει 3 πουρα. Γιατί έχεις τις 3. Τους 3 χορευτές σου. Έχω 3 πουρα, σωστά λέει. Έχεις 3 πουρα, αλλά δεν τα χάνεις ποτέ, χρυσό μου. Θες ένα ποτό τώρα. Έχω 3 ποτό. 3 είναι. Βασικά θες Ένα ποτό. ένα ποτό θες με αυτό το ζάρι. Ωραία. Αν δεν το φέρεις, την έκατσες γιατί δεν μπορείς να εξοδέψεις. Το φέρω ρε. Θα το φέρει. Καλή τύχη. Ναι! Μας τα πήρε όλα για γρήγορα. Τα όργωσες. Αυτός. Αυτή. Αυτή είσαι εσύ μωρή. Μωρή. Τι επίπεδο. Λοιπόν, 5.
5. Favor tokens. Όλα δεν τα έχω κάνει. Ναι. Και εσύ Πάρε δύο δύο κάρτες κάρτες και διάλεξε και μία πίσω. Για να πάρω. Τι να Τώρα θα Μία σου έλεγα. λογική. Αλλά θα κρατήσω το επίπεδο. Τέλος. Ναι. Δόξα τω Θεώ. Okay, this is the on the fourth round, and we have one more left. Hopefully, it will be an easy task. Okay, so let's move to the next round. Okay, we are ready to begin with our fifth and final round. Let's see the card. We have Joe Stallion. The stars you roll during this turn will still be locked, but they will be you will be able to change them and say, okay, for example, this counts as a dancer. Okay, so they count as any symbol you like. And the fun rule says that the active player must move like a cow each time a star is rolled. So when you roll a star, you need to move like a cow. If you don't, as always, you lose favor tokens and then money. Okay, so we are ready to begin. Πάμε. Final round. Άντρες, κοινά ποτά, ακριβά ποτά, μια χαρά. Μέτρησε. Thanks. Done. Προετοιμάζομαι. Τι, κάτσε, περίμενε, έχω άπειρες εδώ. 3 και 2, 5 δεν γίνεται. Εντάξει, έχεις και άλλο χρόνο. Okay. Ναι. Ναι. Ερβίν. Ωραία. Events. Events, βεβαίως. Ποιοι έχουν events? Λοιπόν, events. Reveal τις κάρτες. Τα events έχω ένα. Έχεις πολλά. 2 έχω εγώ. Έχουμε πολλά events, Λοιπόν, ξεκινάω πρώτος. Οκ. Ξεκινά. Οκ, πρέπει να δω λίγο. Θα γίνει χαμός, Ναι. Ναι. Τα ποτά. Ποτά και dancers μόνο, Τα cigars δεν θα μπορέσουμε να κάνουμε κάτι σε αυτό το γύρο. Το σημαίνει ότι αν σας στερήσω τον Νικολά, θα κλάψετε με μόνο το δάκρυ. Οπότε, η κάρτα μου επιτρέπει να διαλέξω ένα staff member και να το φέρω μπροστά μου και να το χρησιμοποιώ μόνο εγώ. Άρα, ξοδεύω. Την κρατάς γιατί έχει ζάρι. Οκ, ναι, έχει ένα ζάρι, sorry. Και ο Νικολά Δικό σου. θα εξυπηρετεί μόνο εμένα αυτό το γύρο. Ωραία. Αντίστοιχα, θα πάω και θα πάρω τη Stage Manager ως μια δεύτερη επιλογή που έχει υπάρχει ή μάλλον όχι. Settings και τα λοιπά, έτσι. Όχι, θα πάρω τον Bouncer. Για να μην μπορέσετε να ακυρώσετε τα επιθετικά μου. Nice. Εγώ θα ξοδέψω. Έχουμε. Να. Και θα σου δώσει 2. Ωραία. Και Βάλτε από την άλλη μεριά να θυμάσαι τι παίχτη αυτή είναι ή να τη το πλάι κάπως. Οκ. Επιστρέφουμε από εδώ, δεν έχουμε κάτι. συνεχίζω εγώ. Δεύτερο. Εγώ θα γυρίσω και θα πω ότι κάνει discard την πύρα, Αντίο μπύρα. αντίο πύρα. Βγάλε και εσύ αυτό. Ωραία. Discard. Έχεις κι άλλο event όμως. Θα κλέψω. Πού? Κωνσταντίνο. Από τον Κωνσταντίνο. Έξυπνο γιατί εγώ μπορώ να στα Τι κυρώσω. θέλεις, ποτάκι. Ναι, ποτάκι. Έτοιμο ή ζάρι. Ζάρι ή σύμβολο. Ζάρι. Θα μπορούσες πάντα να κλέψεις και από εκεί που έχει 2 ζάρια. Σε ποτό, ίσως σε συμφέρει. Ναι, ναι, γιατί δεν έχω ζάρι για να παίξω. Και θα πάρω εγώ. Λίγο negotiation. Θα πάρω το τελευταίο μου favorite token. Αυτό φεύγει, δεν έχει ζάρι. Ναι, αυτό όντως ναι. δεν έχει ζάρι. Ωραία. Λοιπόν, Events τέλος. τέλος events. Ωραία, ξεκινάμε το γύρο μας. Ναι, ναι. Θα ρίξω 2 ζάρια από τις κάρτες, είναι μία από το event card, μία από το daily special και θα ρίξω και τα 2 δωράκια μου. Τα 2 που δεν ξεκινάω έτσι κι αλλιώς.
στοιχεία. Και για να δούμε, έχουμε ποτό εκεί, ποτό εδώ. Οκ, τα cigars είναι άχρηστα έτσι κι αλλιώς αυτό γύρω, οπότε αυτό θα φάει reroll ό,τι και να γίνει. Και θέλω 3 dancers σύνολο, έχω μόνο 2, και 4 ποτά από τα 6. Τα ποτά τα κρατάω ό,τι και να γίνει και μην ρισκάρουμε. Δεν θα ρισκάρω τόσο πολύ. Θα κρατήσω όλα μου τα ζάρια εκτός από αυτό. Αυτό το κάνω reroll. Και βλέπουμε. Προφανώς. Ναι. Είδαμε. Το θέμα είναι ότι αυτό που δεν είδαμε... είναι και η stage manager όμως. Οπότε, έχω 6 ποτά, μπορώ να κάλυψω όλα. Έχω 2 dancers, μου λείπει μια χορεύτρια. Θα δοθεί ένα favor token εδώ. Ευχαριστώ που δεν την πήρες τελικά. Επέλεξα πιο θετικό παιχνίδι. Γίνονται fulfilled όλα, που σημαίνει... Επιστρέφουν εδώ αυτά τα δύο. Σημαίνει 4 καρτούλες και θα χρειαστεί να κάνουμε shuffle, έτσι. Και σημαίνει και 3 δολαριάκια από χρήματα, έτσι και έτσι ο γύρος. Οκ. Τέλος. Εγώ θα ρίξω 4 και 2 6 ζάρια. Έτσι. Και πάμε. Παρ' όλα αυτά, ήρθαν τα ποτά, ήρθαν και οι χορευτές και επειδή αυτά είναι μπαλαντέρ, actually μου λείπει μια χορεύτρια και 2 ποτά, οπότε τα έχω κάνει όλα. Πριν προχωρήσουμε, μάλλον τελείωσα εγώ με αυτά, θα πάρω δεν μπορώ να πάρω το bonus της άντρα γιατί έχω ήδη 3 favor tokens. Θα πάρω 2, ξοδεύω 2 στο Jerry, να πάρω τις 2 κάρτες γιατί μπορεί να χρειαστεί να παίξω κάτι εναντίον σας. Και θα κάνω fulfill τα υπόλοιπα, οπότε θα πάρω 2 favor tokens και 3 bucks. Παίρνω ένα πεντάρι, γυρνάω πίσω 2 άσους. Και 4 κάρτες και τελείωσε. Τέλος. Εγώ 5 ζάρια. Τι μαγείρεψες, μάμα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, έχω 2, 4, 6 χορεύτριες που δεν σχεδόν. Ναι, όντως δεν τις χρειάζεσαι. Ωραία. Αλλά μπορώ να κάνω. Reroll. Θες μία βέβαια. Οπότε τώρα θα κάνεις να κρατήσεις το ζάρι ή όχι. Θα κρατήσω ένα ζάρι. Ωραία. Σας. Ωραία. Ρίσκο. Πρέπει να κρατήσεις το ένα τα δύο αναγκαστικά. Τέλεια. Λοιπόν. Ωραία, ας πούμε θέλω 4 ποτά και 3 χορεύτριες. Πες 3 χορεύτριες της 2 χορεύτριες και ένα ποτό. Θα παίξεις μόνο με reroll, έτσι. Ο Νικολά δεν είναι διαθέσιμος. Ναι, 2 χορεύτριες και 2 reroll. 2 χορεύτριες και 2 ποτά. Ναι. 2 ποτά και 2 χορεύτριες, να κάνω το δεύτερο. Ωραία. Και Reroll αστέρια. 2 χορεύτριες και 2 ποτά, να κάνω. Όχι, 2 ποτά και 1 χορεύτρια. Να κάνω. Να κάνω το τρίτο, να κάνω το δεύτερο και το τρίτο. Πολύ ωραία. Θα πάρεις Τα αστεράκια τα έκανε σμολάκι. 3. Θα πάρεις ένα favor token και 3 κάρτες. Μπορώ εγώ να κάνω αυτό και να πάρω μια special, Μπορείς. Και 3. Τι έκανες τώρα και πήρες special? Εδώ, πλήρωσε στο Jerry. Favor token.
Ωραία. Λοιπόν, και η σειρά σου. Εσύ ρίχνεις 5 ζάρια. Okay. Λοιπόν, κάτσε τώρα τι γίνεται. Έχω. Θέλω 3 χορεύτριες, τις έχω. Άρα αυτό το ρίχνω ξανά και θέλω 6 ποτά. 2, 4. Έχεις μαζέψει 4. Θέλω μόνο 1. 5 ίσως, ναι. Μετά αυτό. Ίσως στο τέλος. Οπότε ρόλο ένα ζάρι είναι επί της ουσίας. Ναι. Όλα. Nice. Εγώ δεν τα έκανα όλα. Όχι, εγώ τα έκανα. Σωστά. Τα έκανες. Τα έκανα όλα. Ναι. Έχεις να μου δώσεις ρέστα. Ναι, περίμενε. Τι θες να μου δώσεις? 3, 5, 2 θες? Θέλω 2. Okay. Ωραία. Και δεν παίρνεις extra favor tokens, Ναι. γιατί δεν μπορείς. Και παίρνεις τις κάρτες όπλος. Τέλος γύρου. Τέλος γύρου, τέλος παιχνιδιού. Τέλος γύρου και τέλος παιχνιδιού. Αποκαλύπτουμε χρήματα. Αποκαλύπτουμε χρήματα. Και με τη σειρά που είμαστε τα φωνάζουμε κιόλας. Α, εντάξει. Με τη δικιά μας φωνή. Ναι, με τη δικιά μας φωνή. Ωραία. Αν ντρέπεσαι για αυτό που σκόραρες. Ντρέπω. 10. Περιμένω. Περίμενε, πρέπει να μετρήσουν όλοι. Δεν έχουμε downtime στις ανακοινώσεις, ναι. Όχι. Οκ, όλοι έτοιμοι. Ναι. 19! Πες το και στα αγγλικά, μην τρέπεσαι στο I have 19, okay. Okay. So let's see next. Θα ξαναμετρήσω. 25, 25. 24, 24. Να τα ξαναμετρήσω. Πώς έχασα κάτι. Πόσα? 29! 29! Congratulations. 29! Ευχαριστώ. Καταπληκτική. Okay, so Μας απολύεις δηλαδή τώρα, έτσι. Για να καταλάβω τι συγχαίρουμε. Okay, so this was a game of lap dance. Thank you for watching. Bye. Bye. Okay, the game is over. Penny won, even though it was her first time. She was the only first timer on the table, but she managed to gather the most money and win. The fifth round went well for me, but I didn't get much money in order to catch up with the others. So Joe Stallion wasn't a very good customer for me at that moment. However, I think everyone enjoyed the game, and we hope you enjoyed viewing the game as well. Thanks.